Η προβολή στο αυτοκίνητο σβήνουν. Με φυλάει η ώρα πολύ. Με αποχαιρετάει. Γκαζώνει, φεύγει. Μένω να κοιτώ για λίγο τη σκόνη που σήκωσε. Ο παππούς μου έχει κατεβάσει το παραβάν και καπνίζει. Με κοιτάει που διασχίζω τον κήπο. Νιώθω λίγο πιο ψηλή. Το σπίτι είναι μικρότερο σήμερα. Κοίτα με. Θα έρθω. Θα έρθω σε σένα. Βοήθαμε. Συγγνώμη, δεν μπόρεσα. Μόνες μας πρέπει να τα βγάλουμε πέρα. Κάναμε όνειρα για το μέλλον. Στέκω μπροστά σας τρανό παράδειγμα της μοίρας που μοιράζονται οι γυναίκες.